θα διαλέξεις και τι θα κάνεις. Όλα τα μέσα ενημέρωσης. Ένα εδώ. Ναι. Όχι, κοινό θα πάρεις. Αυτό εδώ. Αυτό θα σκιστεί. Έτσι δεν είναι. Θα σκιστεί από εκεί, το κόψουμε αυτό. Βάζουμε αυτό. Αυτό είναι το καλύτερο. Καλύτερο, ο Θόδωρος Ζαγμαγιά τα ξέρει. Γι' αυτό είναι οι δημοκρατικοί είχαν μυαλό, ρε. Ποιος? Τι νομίζεις, αυτός που του βρήκε το μυαλό. Αυτό εδώ που διάλεξε είναι το καλύτερο από όλα. Αυτά τα πετάμε. Άγιοι κοντέ. Έλα, πού είναι το κλαδευτήρι? Και τι λέει ο Σωτήρης. Σωτήρης τι λέει, Άγιοι κοντέ. Από αυτόν το μάθαμε. Αυτά εδώ φεύγουνε. Α, μπράβο, κοιτάω το ψηλά. Βασιλάκι, και αυτό κόψου παρικάνει. Κάτσε λίγο, ξέρω ο Βασίλης. Έλα, δείξου το. Αλλά από τα λέω εγώ τον Αργύρα αυτά έχει ακούσει ο Βρυσίδη. Κάποιος είπε, ποιος ήταν που είπε για τα κλονάρια που διαλέγουμε. Κοιτάξτε να δείτε. Εάν είχα καλό αυτό, από εδώ καλό τέτοιο δέντρο, από εδώ, είχα δύο καλά χοντρά τέτοια, Λοιπόν, το ένα μπορούσε, και δεν είχα από εδώ άλλο κανένα όπως είναι αυτό εδώ που θα κάνω το βε. Αυτό μπορούσε να το λυγίσω και να το φέρω εδώ να το κάνω βε. Ας είναι από εδώ. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Εσύ μου είχες ρωτήσει. Λοιπόν, τώρα αυτό είναι τελείως άχρηστο, μπορούμε και να το πετάξουμε, αλλά μπορούμε και να το λυγίσουμε λίγο, επειδή μπορεί να σπάσει, το κάνεις μασάζ. Ναι. Κάνοντας το μασάζ, μαλακώνει και μπορούμε να το... Όπα, συγγνώμη. Και να το κάνουμε, το ρίχνουμε εδώ κάτω, για καρποφόρο. Για έλα, δέσε ρε Ηλιάν. Ηλιάν, δες αγόρι. Κύριε Βασίλη, να ρωτήσω κάτι. Για ποιο λόγο δεν βάλαμε αυτό εδώ κάτω και αυτό να το έχουμε εδώ πάνω? Δες και τα φοιτικού στην Τζοτσορίκα εκεί ο ηγές. Είναι πιο ομοιόμορφο στο πάχος. Συγκαθές που δεν κάνουν τα χέρια σε αγάπη μου. Αλλά και αυτό μπορούσαμε να κάνουμε. Εκείνο έπρεπε να το κάνουμε λιγότερο από 45 μοίρες για να παχαίνει. Διαλέγουμε συνήθως τα ομοιόμορφα. Εδώ όμως η Ηλιάν έχει σκυλιά. Πάρε σκυλιά. Το κρατάμε λίγο κόντρα. Το κρατάμε για να κάνεις πιο όμορφη δουλειά. Λοιπόν, ρε στρατηγέ, έμαθες και το δέσιμο. Έχει ώρες δεν νοιάζω. Το δέσιμο δεν αγρικά. Ξέρεις γιατί το κάνει αυτό? Ξέρεις γιατί το λέει αυτό τώρα? Τράβα το με την... Να χτυπήσεις καμπάνα αλλού. Λοιπόν, άσε να τα κάνει μόνος του. Κάνε και εδώ ίσαξε την κοιλιά. Δεν θα τα κάνει μόνος του. Αυτά έπρεπε, ναι. Αυτά άμα τα κάναμε το καλοκαίρι, παιδιά, δεν θα είχαμε ούτε εδώ τέτοια πράγματα και θα είχαμε δεύτερο πάτωμα και το τρίτο θα ήταν πανέτοιμο. Γι' αυτό εγώ σας λέω ότι εδώ, αυτά εδώ, οι μητούλες γίνονται καρποφόρα όργανα. Αυτά δεν θα τα κόψετε. Δεν θα τα κόψετε. Τι είναι αφού δεν ήξερες? Στη μέση. Ήξερες να δέεις? Καρπό, δεν είναι πάνω να έχει καρπό τώρα αυτό. Δεν είναι ακόμη. Αυτά εδώ πέρα όλα τα ματάκια εδώ μπορούν να χτυπήσουν. Αυτά είναι καρποφόρα. Μπορεί να χτυπήσουν. Για φέτος θα βγάλουν καρπό αυτά. Θα μερικά θα βγάλουν. Αλλά του χρόνου αυτά όλα θα φέτος αυτή η μύτη θα βγάλει. Αυτό η μητούλα για αυτό θα έχει. Αυτό το δένουμε στο κέντρο και 5 πόντους πάνω από εκεί το κόβουμε. Ήδη έκανε αυτές τις μητούλες. Αυτές οι μητούλες. Αυτά που βλέπουμε είναι καρποφόρα μάτια, έτσι. Αυτά εδώ πέρα. Αυτά θα έχουν, φέτος θα έχουν λουλούδια. Αυτά είναι οι ροζέτες που λέμε εμείς οι γεωπόνοι. Οι λαμπούρδες τα λένε άλλοι, όπως θέλουν. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι μόνιμα καρποφόρα όργανα. 5 χρόνια καρπίζει εδώ. Βγάζει 4-5 αχλάδια επάνω στο ίδιο σημείο. Αυτό μετά από 5 χρόνια όταν γυράσουν απλώς τα αραιώνεις. Γι' αυτό η ποικιλία αυτή είναι ποικιλία που καρποφορεί επάνω σε αυτές τις ροζέτες και δεν θέλει κλαδέματα όπως τα δέντρα. Θέλει λιγότερα. Βέβαια μηδέν θέλει, όπως είπαμε, το πυκνό σύστημα που δεν κάνεις καμία εργασία, ούτε λυγίσματα, ούτε μαζέματα, ούτε κοψίματα. Να βάζαμε μόνο 4 στρέμματα από αυτά και να βάζαμε όλο πυκνό. Τώρα του λέω τον άλλο να βάλουμε. Λοιπόν, εδώ τώρα παίρνω 2 καλά. Διαλέγω τα 2 καλά, αυτά εδώ. Αυτό είναι έτοιμο για να γίνει επάνω και τα άλλα όλα τα κόβω. Εντάξει, δες το εκεί. Έλα. Όλα πέταμα. Πάρε το σαδί. Όλα πέταμα. Να κόβουμε. Λοιπόν, κόψε. Άρα τώρα τα λιπάσαι και όλα, αλλά τι θα κάνεις? Τι να κάνει τώρα? Αυτά έπρεπε το καλοκαίρι για να κάνουμε. Για να πάρουν δύναμη αυτά εδώ. Ναι, αυτό είναι το πιο ιδανικό. Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, κόψε και αυτό. Κανονικά τι πρέπει να το κάνουμε τώρα αυτό εκεί μισό, όλα δεν τρέχουν. Μόνο 3. Λοιπόν, αυτό είναι. Τώρα, κάνεις, εδώ άστο λίγο, κάνεις αυτό να είναι ευθεία οι γραμμές, εκείνο και είναι το πιο ιδανικό. Και όμορφο και ωραίο. Και από εδώ και πέρα συνεχίζεις να κάνεις τα πατώματα. Λοιπόν, αυτό που λέγαμε τώρα, και έλεγε Γιάννη, ο Γιάννης έλεγε, εδώ κοιτάξτε τι γίνεται εδώ πέρα. Αυτά άμα ήμασταν το καλοκαίρι,
θα κόβαμε αυτά εδώ πέρα, θα παίρναμε και εδώ ένα πάτωμα και εδώ ένα πάτωμα και θα πηγαίναμε στο τρίτο. Γι' αυτό λέω ότι η περιοχή σας είναι ότι είναι εγκληματισμένη για την ιδανική ανάπτυξη της αχλαδιάς και αυτό θα το δείτε αργότερα. Τώρα, εμείς εδώ θα κάνουμε τα τρία, μόνο τα τρία για το σχήμα. Παίρνουμε αυτά τα δύο ομοιόμορφα, τα δύο, αυτά εδώ που είναι, ας είναι από εδώ ο κόμπος, από εδώ που αναπτύσσεται το φυτό. Δεν είναι ανάγκη δηλαδή να είναι όλα από εδώ μεριά και να τα πάρουμε έτσι. Αφού είναι χοντρό και είναι καλό, το παίρνω αυτό, εδώ, κάνω το βέμα αυτό εδώ, εντάξει, και όλα τα άλλα τα κόβω. Κόψτε τα, Ηλιάν, κόψτε τα λίγο. Κόψτε τα όλα, από τη βάση. Έχουμε καλά τριώνια. Εδώ καλό είναι να βάζετε λίγο όλα. Λοιπόν, στα χοντρά, ναι. Ναι. Συγγνώμη, εγώ νόμιζα αυτά. Λοιπόν, αυτό που έκανε το παιδί. Εδώ τώρα το δένεις, απλώς Το φέρνεις στα ίσα του. το κάνεις λίγο μασάζ και το φέρνεις εδώ, κάντε το δες εδώ. Έγινε το πιο ιδανικό. Τώρα εδώ, αυτό θα βγάλει, επειδή είναι χάστο, δείστε. Θα πετάξει πολύ τέτοιο. Θα πετάξει πολλά λέμαργα και έχουμε να διαλέξουμε τα καλύτερα για το δεύτερο πάτωμα. Και έτσι να συνεχίσετε, να μην κάνουμε το ταμάχι, να πάρουμε δύο κρύα. Αυτό ακριβώς. Αυτό πες το πιο πολύ σε αυτόν που φοράει το στρατιωτικό μπουφάν. Γιατί δεν θέλω να πάρω καρπό. Αυτός θα τα αφήσει όλα, άστονα, ό,τι θες σας κάνει. Τα κόψω του χρόνου όμως. Το χρόνο θα κοπούν. Εγώ λέω καλύτερα να μην τα κρατήσουμε καθόλου, να απεκθεί σωστά το δέντρο όπως πρέπει να προμηνυστρία. Αυτά εδώ κάτω να μην τα αφήσεις και ραντίζεις το ζυζανιοκτόνο ύστερα με τα ταραχώνια, εκεί έτσι κάνουνε, θα έχεις πρόβλημα με τα φρούτα, τα ραντίζεις. Αυτά δεν θα τα βάλουμε στο φαρμακό.